Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα πάω 60k. Πηγαίνω εδώ πέρα και χώνομαι πάνω στο tick και στο search. Σκοτώνω το search, έχει μείνει λόγω tick. Σκοτώνω και το tick. Εδώ πέρα πηγαίνω και ξαναχώνομαι, αλλά πεθαίνω. Και εδώ πέρα έχει μείνει μόνο ο tick. Και πήγα 60k μαζί με τον Άρεξ και τον Zeta Gym.